Στην ενότητα 2, ασφαλιστική και εργασιακή κατάσταση, θα καταχωρήσετε μόνο τους χρόνους ασφάλισης από εργασία τόσο για το ΙΚΑ-ΕΤΑΜ όσο και για τους άλλους ασφαλιστικούς φορείς. Τυχόν αποφάσεις αναγνώρισης πλασματικών χρόνων ασφάλισης δεν καταχωρούνται. Στη φόρμα της αίτησης εμφανίζεται αυτόματα ο οριστικοποιημένος χρόνος ασφάλισης του ΙΚΑ-ΕΤΑΜ από τις εγγραφές της ΑΠΙΔΕΛΤΑ για το διάστημα από 1η Πρώτου 2002 και έπειτα και ο χρόνος αυτός δεν μεταβάλλεται. Για τη διαδικασία καταχώρησης ακολουθήστε τα εξής βήματα. Εισάγετε τον φορέα κύριας ασφάλισης με τη βοήθεια της σχετικής λίστας. Πατήστε το κουμπί της λίστας τιμών, αναζητήστε τη σωστή τιμή και πατήστε το κουμπί επιλογή. Πληκτρολογήστε τα χρονικά διαστήματα ασφάλισης από την ημερομηνία έναρξης και έως την ημερομηνία λήξης, καθώς και το σύνολο ημερών ασφάλισης που έχετε πραγματοποιήσει σε αυτό το διάστημα. Καταχωρήστε την τελευταία ειδικότητα με την οποία απασχοληθήκατε. Επιλέξτε ναι εάν επιθυμείτε συνυπολογισμό χρόνου ασφάλισης του άλλου φορέα. Τέλος, πατήστε το κουμπί προσθήκη και η συγκεκριμένη καταχώρηση θα αναπτυχθεί στο κάτω μέρος του πίνακα χρόνων ασφάλισης από εργασία. Επαναλάβετε την ίδια διαδικασία για κάθε φορέα ξεχωριστά. Για τυχόν μεταβολή ή διαγραφή καταχωρημένης εγγραφής, πατήστε το κουμπί του μεγεθυντικού φακού στη στήλη «Επιλογή» του σχετικού πίνακα και αυτόματα θα ενεργοποιηθούν τα κουμπιά της μεταβολής και της διαγραφής στο επάνω μέρος του πίνακα. Για τη διαδικασία της μεταβολής, πρώτα κάντε τις αναγκαίες αλλαγές και κατόπιν πατήστε το κουμπί της μεταβολής. Ακολουθήστε την ίδια διαδικασία και για τη διαγραφή. Τέλος, απαντήστε αναλόγως και στα υπόλοιπα πεδία της ενότητας 2.1, χρησιμοποιώντας τις σχετικές λίστες τιμών όπου υπάρχουν. Εδώ ολοκληρώθηκε η ενότητα 2.